Βράζει και από εδώ. Ω, μπήκανε πλατεία. Μπήκανε πλατεία. Κάτσε μια χαρά, ακίνητη. Θα πάμε προς τα πάνω. Κάτσε, σταμάτα λίγο. Σταμάτα. Απλά λίγο θα μας φάει το δακρυγόνο τώρα, αλλά ράφτε εδώ. Θα μας γαμίσει το δακρυγόνο λίγο τώρα. Εντάξει, ήρεμα. Φεύγει προς τα πάνω, Ήρεμα. Ηρέμησε, ναι, ωραία. Άμα θέλετε πάμε τώρα. Τώρα όμως. Φύγα. Πάμε. Μην τρέχουμε. Σταμάτα ρε, σταμάτα. Εδώ που κάνουν ντουρ, μπάτσι. Πηγαίνει στη γωνία, έρχομαι. Εκεί πάτε.